Μεσολόγγι, η ιστορικότερη πόλη της Αιτωλοκαρνανίας, η μοναδική της Ελλάδας που φέρει το όνομα Ιερή, η αρχαία Κοινία, η ρηχή λιμνοθάλασσα του Στράβωνα, την οποία δημιουργούν οι προσχώσεις του Ευήνου και του Αχελώου, γίνεται η Μεσολόγγι των Ενετών, δηλαδή η πόλη ανάμεσα στις λίμνες. Στα μέσα του 18ου αιώνα εξελίσσεται σε σπουδαίο ναυτικό και εμπορικό κόμβο της Μεσογείου, με το στόλο των Μεσολογγιτών να κυριαρχεί στη Μεσόγειο. Εξάγουν το χαβιάρι της Μεσογείου, το γνωστό αυγοτάραχο. Και σήμερα η λιμνοθάλασσα έχει τους θησαυρούς της. Κάθε χρόνο, Μεσολογγίτες κάθε ηλικίας παίρνουν μέρος στις εκδηλώσεις αναπαράστασης της θυσίας των προγόνων τους στις 11 Απριλίου του 1826. Οι δικοί μας ήρωες είναι νέοι, με άλλους στόχους, άλλες κατευθύνσεις ζωής, αλλά που συναντώνται κάθε χρόνο του Λαζάρου και των Βαΐων μαζί με τα χιλιάδες άτομα αντιπροσωπείες από ιστορικούς δήμους της Ελλάδας στην πορεία της θυσίας από την πόλη προς τον τόπο ανάπαυσης, στον κήπο των ηρώων. Τι είναι αυτό, Δημοσθένη, που σου Αυτό είναι η παραδοσιακή στολή του Μεσολογγίου και λέγεται ντουλαμάς. Ντουλαμάς. Ναι. Είναι η πρώτη φορά που παίρνεις μέρος στο δρόμο? Όχι, είναι η τρίτη μου φορά. Την πρώτη φορά, όταν ήμουν πρώτη λυκείου, παρέλασα με το χορευτικό σύλλογο του Μεσολογγίου και πέρυσι μου δόθηκε η ευκαιρία να ξαναπαρελάσω με την εικόνα. Παίρνοντας μέρος σε αυτό το δρόμενο, Ναι. τι συναίσθημα έχεις μέσα σου? Πιστεύω είναι κάτι πολύ σημαντικό για εμάς εδώ στο Μεσολόγγι. Είναι μια παράδοση που συνήθως την κρατάνε τα παιδιά της τρίτης λυκείου να παρελάζουν μαζί με την εικόνα. Πώς είναι για ένα 18χρονο αγόρι το να κινείται στην καθημερινότητα? Είναι περίεργα, εντάξει. Έχετε ενδιαφέροντα? Ναι, έχουμε ενδιαφέροντα. Σίγουρα δεν έχουμε τις ανέσεις της μιας πολύ μεγάλης πόλης, αλλά έχουμε τη θάλασσα, έχουμε τα ποδήλατα, έχουμε τον αθλητισμό εδώ. Οι γονείς μας προσπαθούν πάρα πολύ να μας μεταδώσουν το σεβασμό και γι' αυτό βγαίνει όλη αυτή η εκπομπή έτσι. Πώς λέγεται αυτό, Δημοσθένη? Αυτό λέγεται σουγιάς. Μάλιστα. Τώρα που χρησιμοποιούμε δεν ξέρω ακριβώς να σας πω, αλλά είναι πολύ όμορφο. Είναι ο μεγαλύτερος σταυρός που έχω δει στη στολή. Ναι, αυτό ξέρω τι έκανε, λέγεται κιουστέκι. Ναι. Και προστάτευε και από τα βόλια. Εδώ. Έχει, τι έχει, τον Άγιο Γεώργιο έχει στο κέντρο? Ναι, ο Άγιος Γεώργιος είναι. Μάλιστα. Θέλω να σε ρωτήσω αν αληθεύει αυτό που μου είπε ο πατέρας σου λίγο νωρίτερα, ότι όταν μπεις στο πανεπιστήμιο το δώρο που θα σου κάνει θα είναι μία τέτοια στολή. Ναι, θα είναι, γιατί εμείς εδώ τη στολή αυτή τη χρειαζόμαστε για το πανηγύρι του Αΐ Σιμνού. Ένα παιδί 18 χρονών, πώς βιώνει την ελευθερία, πώς την αισθάνεται? Θα πρέπει να την διαχωρίσουμε, θα έλεγα, από την ελευθεριότητα. Την ελευθερία διαχωρίζουν διέπουν κάποιοι κανόνες. Δεν πρέπει να τους καταπατάμε. Δηλαδή, δεν είναι ελευθερία να πάρεις μια πέτρα και να σπάσεις ένα παράθυρο, να βάψεις το σχολείο σου με σπρέι, να κάψεις τα βιβλία σου. Ελευθερία είναι να γράψεις ένα ποίημα, να πας μια βόλτα στη θάλασσα, ξέρω εγώ, με το ποδήλατό σου.
Ελλάδα, την πόλη του Μεσολογγίου και αυτούς που ηρωικά έπεσαν σε αυτή την περίοδο την δραματική που σημαδεύει την σύγχρονη ελληνική ιστορία. Ήμουν πρώτα θεατής, τώρα όμως θέλω να συμμετέχω. Νομίζω ότι νιώθω περισσότερο Έλληνας και νιώθω ότι είναι το ελάχιστο που μπορώ να κάνω απέναντι σε αυτούς που θυσιάστηκαν για μας. Το Μεσολόγγι απελευθερώθηκε στις 2 Μαΐου του 1829. Οι κάτοικοι, όσοι σώθηκαν κατά την έξοδο, άρχισαν σιγά σιγά να επιστρέφουν στις εστίες τους, με πρώτο μέλημα τον ενταφιασμό των ηρώων. Αυτός ο γαλήνιος χώρος δημιουργήθηκε με απόφαση του Καποδίστρια λίγο αργότερα. Είναι ο κήπος των ηρώων. Οι ισχυροί της γης συμβουλεύουν κάποτε ανηθίκους συμβιβασμούς. Ευτυχώς οι αδύνατοι, όταν αυτοί είναι Έλληνες, απαντούν εμπράκτος με την άτεγνητη εφαρμογή του ηθικού νόμου, που πρώτο και τελευταίο άρθρο του έχει το ιδανικό της ελευθερίας. Αυτό αναφέρει σε έκθεση ντοκουμέντο από τα αρχεία του Foreign Office ο Γενικός Πρόξενος της Πρέβεζας William Meyer προς τον Υπουργό Εξωτερικών της Μεγάλης Βρετανίας Γεώργιο Κάνινγκ.
Οι πολιορκίες του Μεσολογγίου είναι δύο. Η πρώτη αρχίζει στις 5 Μαΐου του 1821 και λήγει στις 8 Νοεμβρίου του 1822. Η δεύτερη πολιορκία άρχισε στις 15 Απριλίου του 1825 και έληξε με τη μαρτυρική έξοδο στις 11 Απριλίου του 1826. Μεσούσιες της πρώτης πολιορκίας, οι Μεσολογγίτες με Δάφνες και Πεάνες υποδέχονται τον φιλέλληνα Αγγλοποιητή, εκπρόσωπο του ρομαντισμού, Λόρδο Μπάιρον. Ο Βύρωνας των Ελλήνων κατέπλευσε με το πλοίο Ηρακλής με τρόφιμα και 500 σουλιώτες μισθοφόρους. Η ευαίσθητη υγεία του θα τον προδώσει και σχεδόν έναν χρόνο μετά, στις 26 Απριλίου του 1824, θα σβήσει. Οι Μεσολογγίτες κράτησαν σε τεφροδόχο την καρδιά του και αργότερα την εναπόθεσαν στη βάση του Ανδριάντατου στον κήπο των Ηρώων. Η επέτειος του θανάτου του Βύρωνα ορίστηκε από την ελληνική πολιτεία ημέρα φιλελληνισμού για το Πανελλήνιο. Ο Μπάιρον δημοσίευσε τα ποίηματά του στην εφημερίδα Greek Telegraph, την οποία εξέδιδε σε 3 γλώσσες και την έστειλε στην Ευρώπη, προσπαθώντας να αφυπνίσει τους πνευματικούς ανθρώπους για το δικαίωμα της Ελλάδας στο υπέρτατο αγαθό της ελευθερίας. Ήταν η δεύτερη εφημερίδα που εκδόθηκε στη μαρτυρική πόλη. Η πρώτη, τα ελληνικά χρονικά, εκδιδόταν από τον επίσης φιλέλληνα Ελβετό ιατρό Ιωάννη Ιάκωβο Μάγερ, ο οποίος μαζί με τη Μεσολογγίτισσα σύζυγό του και τις 2 θυγατέρες τους συγκαταλέγονται στους ήρωες πεσόντες της εξόδου. Το τυπογραφείο του Μάγερ είχε μεταφέρει κρυφά στο Μεσολόγγι ο Βρετανός συνταγματάρχης Σταν Χόου. Εκεί εκτυπώθηκε το πρώτο, ο ύμνος προς την ελευθερία του Διονυσίου Σολομού. Τα ξημερώματα των Βαΐων, στις 11 Απριλίου του 1826, χάθηκαν 5.000 ψυχές. 1.000 εχμάλωτοι σύρθηκαν στα σκλαβοπάζαρα της Ανατολής. Η μαρτυρική θυσία πετυχαίνει ένα ποτάμι φιλελληνισμού. Προκαλεί την αγανάκτηση των Ευρωπαίων πνευματικών ανθρώπων για την εγκατάλειψη από τους ηγέτες τους της πατρίδας του Ομήρου και του Αριστοτέλη. Το Μεσολόγγι γίνεται πηγή έμπνευσης για σπουδαίους δημιουργούς, όπως ο Βύρωνας, ο Γκέτε, ο Όγκο, η Ντελαγκρουά και Ντελασάρ. Τα μάτια μου δεν είδαν τόπον ενδοξότερον από τούτο το αλωνάκι. Ο εθνικός μας ποιητής Διονύσιος Σολωμός 3 φορές προσπάθησε να αποδώσει με την πένα του το μεγαλείο της θυσίας αυτόν που δεν τους βάραινε ο πόλεμος, μα έγινε πνοή τους. Έτσι μας άφησε 3 θαυμάσια ποιητικά δοκίμια με τον ίδιο τίτλο, «Ελεύθερη πολιορκημένη». Μεγάλωσες με το όνειρο να φύγεις και πάλι εδώ. Πάλι στο δρόμενο. Πάλι στο δρόμενο. Γιατί? Είναι μέσα στο DNA μας. Είναι μια ιστορία που νομίζω ότι γεννιόμαστε με αυτό. Μας ακολουθεί σε όλη την πορεία της ζωής μας. Άλλες φορές μας σημαδεύει και πάντα ξαναγυρνάμε
για ένα μνημόσυνο, δεν το έλεγα ένα μνημόσυνο. Ουσιαστικά είναι ένα ψάξιμο στο παρελθόν. Είμαι σε μια διαρκή αναζήτηση να κάνω τα πράγματα καλύτερα. Όσοι είναι γεννημένοι από πόλεις με βαριά ιστορία, το έχουν στο υποσυνείδητο να τους κυνηγάει. Νιώθουν δηλαδή, και ένιωθα μετανάστες στην Αθήνα. Κάποιες στιγμές νιώθαν μετανάστες. Και ήθελα να γυρίσω πίσω να προσφέρω. Αυτό μάλλον. Ότι με τη συμμετοχή στο δρόμενο προσφέρεις. Και με όλη μου την άλλη ζωή. Δεν σταματάει. Εδώ το θέμα δεν είναι ότι σταματάμε εδώ. Δηλαδή πάμε στην παρέλαση, πάμε στο μνημόσυνο αυτό και σταματάει και η ζωή μας. Χαρακτηρίζει και τις υπόλοιπες μέρες. Εάν έδινες μία συμβουλή σε νεότερους, τι θα ήταν αυτό που θα έλεγες στα νιάτα? Στα νιάτα καταρχήν να κάνουν τον κύκλο τους. Αυτό που νομίζουν, να κάνουν το ταξίδι τους. Όπως λέει την Ιθάκη, μετράει το ταξίδι και όχι να φτάσεις. Να είναι σε μια διαρκή αναζήτηση. Αισθάνθηκες ελεύθερος άνθρωπος? Ναι, συνέχεια αισθάνομαι ελεύθερος άνθρωπος. Και ακόμα το διεκδικώ να είμαι ελεύθερος άνθρωπος. Διεκδικώ να μην ζω με πολλούς συμβιβασμούς. Αυτό που το λέει η καρδιά μου να το κάνω. Ό,τι κόστος και να έχει αυτό. Η κορυφαία στιγμή της Αναπαράστασης, όταν οι άνθρωποι έγιναν άγγελοι και με τη θυσία τους έσπρωξαν τους Ευρωπαίους να αναγνωρίσουν το δικαίωμα της Ελλάδας να γίνει ελεύθερη χώρα. Αν χάσω πατρίδα, τι θέλω να ζήσω, όσο μόνη ελπίζω κρατώ το δαυλό. Ως μόνη ελπίδα κρατώ τον δαυλό. Από τούτε μένους το πυρ θα κοντήσω προς δόξαν του γένους θυσίαν τελών. Μνήσκητη μου, Κύριε! Οι εκδηλώσεις τελειώνουν στον κήπο των ηρώων, αλλά η ζωή συνεχίζεται και τα νιάτα ακολουθούν τις δικές τους συνήθειες.
Η κυρία Εφημία μας καλοδέχθηκε σε ένα σπίτι που η κάθε γωνιά του κρύβει την ιστορία μας. Πώς είναι αλήθεια να ζείτε σε ένα τέτοιο σπίτι? Είναι πάρα πολύ ωραίο γιατί νιώθεις ότι ζεις προστατευμένη από αγγέλους οι οποίοι είναι οι γονείς μου, οι παππούδες μου και όλοι οι προγονείς μου και νιώθω μεγάλη ασφάλεια εδώ πέρα και ότι ζω μέσα σε μία αγκαλιά από αυτούς τους ανθρώπους. Από πολύ μικρή άκουγα σαν παραμύθι την ιστορία των προπάπων μου, του Βασίλη και της ξακουστής Μαϊλογιάννη, οι οποίοι πήραν μέρος στην έξοδο και εχμαλωτίστηκαν, αλλά ύστερα ελευθερώθηκαν. Και τα άκουγα όλα αυτά σαν παραμύθι, σαν να τα είχαν ζήσει οι ίδιοι οι παππούδες μου. Μετά παντρευτήκατε και φύγατε από εδώ? Μετά παντρεύτηκα, αλλά ποτέ δεν εγκατέλειψα. Έρχομαι πολύ συχνά στο Μεσολόγγι. Αυτό είναι, να πούμε, είναι το δεύτερο σπίτι μου, αλλά για μένα είναι το πρώτο σπίτι μου εδώ. Πώς τη βλέπετε σαν πόλη? Εγώ οπωσδήποτε την αγαπώ πάρα πολύ γιατί τη θεωρώ πατρίδα μου, παρόλο ότι γεννήθηκα στην Αθήνα. Αυτή η νοσταλγία της επιστροφής πιστεύετε ότι διακατέχει τους νέους ανθρώπους? Θέλουν να μείνουν στον τόπο τους ή όταν φύγουν να γυρίσουν? Νομίζω ναι, υπάρχουν νέοι άνθρωποι που θέλουν να γυρίσουν. Θέλουν να γυρίσουν, αλλά και τώρα είναι άνθρωποι που γυρίζουν. Σπουδάζουν και γυρίσουν. Αυτή η αντίληψη του σύγχρονου υπάρχει? Υπάρχει, αλλά χρειάζεται μεγάλη προσπάθεια για να υλοποιηθεί. Δηλαδή, τι εννοείτε? Χρειάζεται χρήματα? Αφενός βέβαια χρήματα. Αφετέρου ο καθένας να βάλει το λιθαράκι του, όχι μόνο λόγια και κουβέντες από τον καθένα, ο καθένας να βάλει το λιθαράκι του ώστε να προοδεύσει αυτός ο τόπος. Μου, ο Κωστάκης Πετρόπουλος, με τη στολή του Αϊσιμνιού σε ηλικία 12 χρονών και τα οικογενειακά μας άρματα. Ο πατέρας μου μετά ήταν δικηγόρος και βουλευτής της Ενώσεως Κέντρου. Εδώ είναι ο προπάπος μου, Βασίλης Μαϊλογιάννης, μεσολογγίτης αγωνιστής. Το αγγελτήριο του γάμου των παππούδων μου, οικογενειακές φωτογραφίες του πατέρα μου, της μάνας μου, γάμων δική μου και του συζύγου μου, του γιού μου και της νύφης μου, και εδώ η τελευταία της εγγονής μας μόλις 4 μηνών. Το σπίτι αυτό το αγαπώ πάρα πολύ γιατί είναι από τα λίγα πράγματα που σώσαμε, διότι η πολιτική εκείνη την εποχή χρεωνόταν. Οι περιουσίες των Ελλήνων, προκειμένου να μη δημεύονταν, δίνονταν στις εκκλησίες. Το αρχοντικό των Πετροπουλαίων επιστράφηκε στην οικογένεια με παραχωρητήριο που φέρει την υπογραφή του Χαριλάου Τρικούπη. Όπου υπάρχει θάλασσα, λίμνο θάλασσα, ο κόσμος είναι ήπιος, είναι χαλαρός. Είναι καπισιάρικος λαός ο μεσολογγιτικός λαός. Είναι λαός με κουλτούρα, με πολιτισμό, διότι πρόσφερε στον ελληνισμό ένα πράγμα, όπως είπα στην αρχή, την ανθρώπινη αξιοπρέπεια. Η πόλη δεν προσφέρει στους νέους αυτά που έπρεπε να προσφέρει. Δεν τους κάνει τις όμορφες νύχτες του χειμώνα πιο ευχάριστες, δίνοντάς τους αληθινό πολιτισμό. Δεν τους λέει την αλήθεια. Εμείς οι μεγάλοι έχουμε μάθει άλλα να λέμε και άλλα να κάνουμε. Και οι νέοι μας το καταλαβαίνουν αυτό. Γι' αυτό και λατρεύουν εκείνους που τους λένε πραγματικά την αλήθεια.